είδε στο πρόσωπό τους ένα θαυμασμό, νομίζω μια έτσι ομορφιά, να θέλω να τον φτάσω, αυτό μπορούσα να δω εγώ στα παιδιά, νομίζω ότι άφησα το πιο όμορφο και σας ευχαριστώ πολύ για αυτό. Ο Ναου έκανα τα πρώτα βήματά μου, μικρός, νομίζω ότι ήταν το ξεκίνημά μου, αργότερα βέβαια έφυγα από την Κέρκυρα, έτσι έπρεπε, κοίταζα πολύ ψηλά και μετά από τόσα χρόνια τα κατάφερα. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή που κάνετε σήμερα. Νομίζω ότι και εύχομαι τα νέα παιδιά της Κέρκυρας και γενικότερα να προδεύσουν. Δίνουμε το μήνυμα εμείς οι αθλητές με την παρουσία μας και με διακρίσεις και παιδιά που ίσως δεν πήγαν τόσο καλά, αλλά προσπάθησαν, αυτό έχει σημασία, η προσπάθεια. Αυτό δείχνουμε ότι προσπαθούμε και αυτό είναι το μήνυμα. Ότι όσο δύσκολα και να είναι, προσπαθείτε για το καλύτερο. Και αυτό είναι το μήνυμα για τα παιδιά. Επίσης, ήθελα να πω ότι όσον αφορά, γιατί μου έχει μείνει πάρα πολύ έντονα αυτή η εικόνα με τα παιδιά, αυτό που κάνετε να το αγαπάτε. Και σας το λέω από την πρώτη μέρα που ξεκίνησα τον αθλητισμό, γιατί είναι αθλητισμός, ήταν πραγματική αγάπη. Και ένας από τους λόγους που έχω φτάσει μέχρι αυτό το σημείο είναι αυτός. Οπότε σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλή σταδιοδρομία. Να είστε καλά.